Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε επιτέλους σε αυτό εδώ το βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό. Είχατε ζητήσει κάποιοι να δείτε το build αυτής της μηχανής, πώς ξεκίνησε, πώς έγινε, διάφορα τέλος πάντων. Πάμε να δούμε σιγά σιγά τι έχει γίνει σε αυτή τη μηχανή. Λοιπόν, να πούμε αρχικά ότι είναι το Dominator 6.5, Honda Dominator 6.5. Το συγκεκριμένο είναι του 1999. Βασικά είναι, το μισό είναι το 99, το άλλο μισό είναι το 97. Γενικά έχει υπάρξει ένα πάντρεμα πολλών πραγμάτων. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από μπροστά, όπου είναι και η μεγαλύτερη αλλαγή που έχει γίνει. Γενικά έχω μία αγάπη στα ραλί μηχανάκια και τα Dakar μηχανάκια, μου αρέσουν πάρα πολύ. Νομίζω φαίνεται. Λοιπόν, ξεκινάμε από μπροστά. Έχει μπει αυτή η ζελατίνα εδώ, η οποία είναι ζελατίνα η οποία χρησιμοποιείται, αυτό το τζάμι στην ουσία, το οποίο χρησιμοποιείται στα Dakar μηχανάκια. Είναι για τα KTM συγκεκριμένα και για τα Husqvarna. Είναι ειδικά σχεδιασμένη για, να πούμε, υψηλές ταχύτητες, ενώ ότι να πηγαίνει ο ναυάτης γρήγορα και να τον προστατεύει από πολύ αέρα. Στο χώμα είναι φανταστική, είναι πολύ ωραία. Σε δρόμο σε καλύπτει αρκετά καλά. Βέβαια, εντάξει, από εδώ και πάνω είναι το κράνος στο κεφάλι μου, οπότε σε πετυχαίνει. Τέλος πάντων, μετά στη ζελατίνα έχουμε πύργο, ο οποίος δεν είναι παραδοσιακός πύργος, δηλαδή δεν είναι αγορασμένος, δεν έχει αγοραστεί ο πύργος, έχει φτιαχτεί 100% στο χέρι. Είναι γενικά τα περισσότερα πράγματα που θα δείτε είναι custom, έχουν μπει custom τέλος πάντων με πατέντες. Ο πύργος, ναι, έχει φτιαχτεί, έχει σχεδιαστεί βασικά να είναι έτσι κάπως minimal, με λίγα πράγματα, να μπαίνει το κοντέρ. Ίσως αργότερα βάλω και μια βάση για το κινητό παραπάνω ή για κάποιο GPS ενδεχομένως. Στην αριστερή μεριά έχω βάλει ένα μικρό τσαντάκι, το οποίο βολεύει πάρα πολύ, να έχει 2-3 πραγματάκια μέσα. Σε κοντέρ έχω πάει με ένα απλό enduro κοντέρ, το οποίο δεν κοστίζει γι' αυτό πολύ και σου λέει τα βασικά πράγματα στην ουσία. Έχει πολλές επιλογές βασικά. Μπορείς να βάλεις πάρα πολλά πράγματα, τις ταχύτητες, τα check engine και όλα αυτά να σου λέει. Μέχρι και ένδειξη για βενζίνη έχει. Φυσικά εμένα δεν έχει τέτοια πράγματα. Έχω μόνο, ούτε καν τις στροφές δεν έχω συνδέσει. Έχω μόνο το πόσα χιλιόμετρα πηγαίνω και το χιλιομετρητή. Μπροστά στα φώτα είναι δύο σαν κύκλοπας, θα μπορούσε να πει κανείς. Είναι δύο μεγάλα φώτα, τα οποία να πω ότι έχουν μπει και αυτά με πατέντα με τον πύργο. Είχαν μια βάση τέλος πάντων και αυτή κούμποσε πάνω στον πύργο. Δεν ξέρω πόσο θα μπορείτε να το δείτε. Να πω ότι οι λάμπες που έχω δεν είναι LED και είναι η πρώτη αναβάθμιση που πρέπει να γίνει στη μηχανή. Πρέπει να βάλω LED λάμπες γιατί δεν φωτάει τόσο καλά. Το φως είναι κίτρινο και δεν έχω συνδέσει και την πάνω λάμπα, γιατί εντάξει μέχρι στιγμής δεν μου χρειάστηκε ποτέ, οπότε απλά το έχω αφήσει έτσι. Έχει μπει υψηλό φτερό στη μηχανή. Το συγκεκριμένο μηχανάκι βγαίνει με χαμηλό φτερό και αυτή εδώ πέρα τη βάση τη μεταλλική, η οποία είναι για να κρατάει τα καλάμια. Αυτή δεν την έχω βγάλει, έχω βάλει όμως το ψηλό φτερό, είναι από CRF. Μπροστά στη ζάντα έχω βάλει καλύματα στις ακτίνες. Το κάνει λίγο να φαίνεται έτσι πιο αγωνιστικό, λίγο πιο χοντρές οι ακτίνες. Γενικά δίνει αυτό το κόκκινο χρώμα, ειδικά που έχει και πολύ μηχανή, δίνει μια πιο ωραία αίσθηση αγωνιστική. Όσον αφορά το τιμόνι, έχουν αλλάχτεί τα καβαλέτα και το τιμόνι. Μιλάμε για ένα πιο χοντρό τιμόνι, το οποίο αντέχει πολλά παραπάνω από τα κοινότυπα τιμόνια της αγοράς. Έχω βάλει τα grips και οι χούφτες είναι αντιγραφή, να το πούμε έτσι, από αυτά τα οποία χρησιμοποιούν στα Dakar πάλι. Όχι όλοι, δηλαδή κάποιοι χρησιμοποιούν τα grips που είναι σαν σφουγγάρια. Προσωπικά είναι αυθεντικά pro grip. Το λέω επειδή μου έχουν κρατήσει πάρα πολύ καιρό και είναι ακόμα φοβερά. Πολύ ωραία μαλακά και χοντρά. Έχω κάνει φυσικά σειρματασφάλιση όπως κάνουμε στα enduro και στα motocross, για να μην γλιστράει χούφτα, για να μην γλιστράει το grip, συγγνώμη. Όπως είπα, χούφτα είναι αντιγραφή και αυτό Acerbis. Τώρα αυθεντική ή όχι δεν ξέρω, εγώ το πήρα από το ίντερνετ. Πάντως έχει μέσα ένα μέταλλο και γύρω πλαστικό, και έχει και αυτό εδώ πέρα, το οποίο ήταν κόκκινο στην αρχή, απλά εγώ το έβαλα άσπρο μετά γιατί μ' άρεσε πιο πολύ. Στη συνέχεια τα πλαϊνά εδώ, τα πλαϊνά πλαστικά της μηχανής είναι τα original. Έχουμε κάνει ένα μικρό κόψιμο μπροστά, επειδή αυτό συνεχίζε και συνδεόταν με το παλιό fairing που είχε η μηχανή όταν ήταν stock, και έχουμε απλά συνδέσει
με μια βίδα πολύ απλά το τζάμι. Στις αναρτήσεις έχω κάνει μια αναβάθμιση, ειδικά μπροστά, με πιο σκληρά. Τις έχω σκληρύνει γενικά γιατί για το οδηγικό μου στυλ και για το βάρος μου τώρα είναι σχεδόν τέλεια. Θα ήθελα λίγο ακόμη πιο σκληρό, είναι η αλήθεια. Αλλά η επόμενη αναβάθμιση στις αναρτήσεις θα είναι απλά να βάλω ανάποδα. Λοιπόν, στη συνέχεια έχω βάλει κάτω κάγκελα. Προστατεύουν λίγο το μοτέρ, λίγο. Η προστασία βασικά είναι πολύ μικρή. Είναι πολύ μικρά καγκελάκια, ίσα ίσα χωράει κανένα τσαντάκι άμα θέλετε να βάλετε. Αν κάποιος έχει και θέλει να βάλει αυτά, εντάξει, πολύ μικρά είναι πολύ minimal, αλλά είναι τόσο όσο. Επίσης έχω βάλει στο λαιμό ένα προστατευτικό μέταλλο για να προστατεύει στο λαιμό της εξάτμισης. Πηγαίνοντας προς τα πίσω, όπου έχουμε πάλι μεγάλες αλλαγές προς τα πίσω. Λοιπόν, η σέλα είναι η εργοστασιακή, η μαμά, απλά έχουμε βάλει ένα κάλυμα το οποίο είναι εδώ πέρα κόκκινο, βλέπετε, απλό, και εδώ πέρα είναι αυτό το σαν δέρμα που είναι. Πίσω έχει μπει αυτό το πλαστικό, το οποίο δεν είναι από CRF, είναι από gas, το οποίο είναι 1-2 και συνεχίζει. Έχουμε κρατήσει το original, τα πλαστικά, τα πλαϊνά, τα μαμά που έχει μηχανή. Απλά τα έχουμε κόψει εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι τόσο τέλεια, αλλά εντάξει, είναι κομπλέ, ας πούμε. Δουλεύει κομπλέ. Δεν έχω θέμα ειδικά. Και αυτό είναι πολύ ωραίο και σταθερό. Πίσω έχω βάλει ένα φως από enduro και φλασάκια μικρά. Και επίσης αναδιπλούμενη βάση πινακίδας. Όπως στο χώμα την έχω πάντα. Βασικά συνήθως την έχω γυρισμένη έτσι πάντα πίσω. Λοιπόν, πέρα από αυτά, όπως είπα, έχω κρατήσει τα original πλαστικά εδώ και τα πλαστικά αυτά τα δύο, το original και το gas συνδέονται εδώ με μια βίδα πολύ απλά και εύκολα. Γενικά η μηχανή είναι πολύ εύκολο να τη λύσεις. Μπορείς να βγάλεις όλο αυτό εδώ το σύστημα αντεπόζητα όλα σε 5 λεπτά το έχεις βγάλει. Είναι πραγματικά πάρα πολύ εύκολο το assembly. Στα foot pegs έχω βάλει φυσικά πιο μεγάλα αγωνιστικά foot pegs, τα οποία είναι και αυτά για CRF. Είναι φυσικά πολύ ανώτερα από τα stock, πολύ πιο μεγάλα, πατάνε πάρα πολύ καλά. Και επειδή κάποιοι ανησυχούν για αυτά τα foot pegs συγκεκριμένα, επειδή έχουν πάνω βίδες για να πατάει καλά η μπότα και να κρατάει, παιδιά, τα παπούτσια με μένα δεν έχουν κανένα θέμα. Ούτε μου έχει γδαρθεί ποτέ κάτι, ούτε τίποτα. Έτσι κι αλλιώς όπως κάθεσαι το πατηρητήρι είναι έτσι, κάθεσαι κάπως έτσι, οπότε δεν χαλάει το παπούτσι καθόλου. Λοιπόν, εξάτμιση. Η μηχανή αυτή βγαίνει stock με διπλές εξατμίσεις. Εγώ έχω βάλει μία απομίμηση Yoshimura. Πάρα πολύ φθηνή εξάτμιση. Εντάξει, δεν είναι το καλύτερο, αλλά είναι ωραία, μικρή και μου αρέσει και έχει φοβερό ήχο. Αλλαγές έχουν γίνει και στο πίσω αμορτισέρ. Στο πίσω αμορτισέρ έχω αλλάξει το ελαττήριο. Είναι ελαττήριο Hyper Pro. Απλά εγώ το έχω βάψει άσπρο γιατί μου άρεσε πιο πολύ από το mauve που είχε. Δεν μου ταιριάζε τόσο. Να πω ότι με τις αναρτήσεις είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Σε συνδυασμό με όλο αυτό το βάρος το οποίο έχει χάσει η μηχανή από τα εργοστασιακά πράγματα που είχε πάνω, βρίσκεται σε πολύ καλό επίπεδο αυτή τη στιγμή. Είναι σκληρή η μηχανή, δηλαδή άμα πηγαίνεις σιγά πολύ καταλαβαίνεις τις λακκούβες, όλα τα καταλαβαίνεις, αλλά όσο πιο γρήγορα πηγαίνεις τόσο καλύτερα είναι και πιο safe. Ειδικά για τις βόλτες που κάνουμε, το terrain που οδηγάμε εδώ πέρα και για εμένα. Από εκεί και πέρα έχω βάλει λάστιχα 50-50. Μπορεί σε κάποιος να φαίνεται wow ότι αυτό δεν είναι 50-50, αλλά τα λάστιχα μου είναι 50-50, παιδιά. Πίσω έχω το Mitas, αν δεν κάνω λάθος, Mitaf 21, και μπροστά έχω το TAF 63, αν δεν κάνω λάθος, της Michelin. Εντάξει, το μπροστά θα αλλάχτεί σίγουρα. Το πίσω λάστιχο πάρα πολύ καλό. Βέβαια είναι αρκετά μαλακιά η γόμα του και έχω κάνει πολύ λίγα χιλιόμετρα και έχει φαγωθεί αρκετά, η αλήθεια είναι. Σε φρένα δεν έχω αλλάξει κάτι. Η μπροστά η τρόμπα μου μετά από λίγη ώρα, η αλήθεια είναι ότι το φρένο μαλακώνει αρκετά και έρχεται αρκετά μέσα. Αλλά είναι απλά η τρόμπα μου που έχει λίγο θέμα. Γενικά όμως, επειδή η μηχανή είναι αρκετά ελαφριά, σταματάει αρκετά εύκολα, δεν έχει θέμα. Γενικά έχω προσθέσει κάποιες λεπτομέρειες για ομορφιά. Όπως είπαμε και στην μπροστά ζάντα, έχω στις ακτίνες καλύματα
κόκκινα. Έχω και στην πίσω το ίδιο, απλά στην πίσω είναι πολύ βρώμικα και δεν πολύ φαίνονται. Επίσης έχω βάλει κάποια κόκκινα σωληνάκια στο καρμπυρατέρ που θεωρώ είναι πολύ ωραία πινελιά. Το μοτέρ έχουμε κάνει μια μικρή ανακατασκευή. Στο πάνω μοτέρ, ας πούμε, να το πούμε, στη μέση και πάνω. Δηλαδή έχουμε κάνει ένα γυάλισμα στον κύλινδρο, αλλάξαμε τσιμουχάκια στις βαλβίδες, ελαττήρια στο πιστόνι, κάναμε καθαρίσματα κτλ. Και το πήρα το μοτέρ, ας πούμε, fresh. Κάπως ήταν σαν καινούριο, όχι τόσο χρησιμοποιημένο τέλος πάντων. Πάει τώρα, νομίζω, από τότε που η μηχανή είναι έτσι από το Φεβρουάριο, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Περάσαμε αρκετούς μήνες, αρκετές βόλτες. Μέχρι στιγμής όλα είναι τέλεια πραγματικά. Η μηχανή είναι στα μέτρα μου όπως τη θέλω και εμφανισιακά και λειτουργικά. Γι' αυτό και μου αρέσει πάρα πολύ και δεν θέλω να αλλάξω σε καμία περίπτωση. Να πω ότι ίσως ένα επόμενο μεγάλο upgrade θα είναι να αλλάξω μπροστινά, να αλλάξω full όλο το σύστημα, να βάλω WP κάποια στιγμή. Είναι το μόνο που θα ήθελα να κάνω σαν μεγάλη αναβάθμιση, γιατί πέρα από αυτό δεν χρειάζεται κάτι άλλο πραγματικά. Δύναμη έχει αρκετή, το στήσιμο είναι φοβερό για μένα, ελαφριά είναι πάρα πολύ. Γενικά μου καλύπτει τα γούστα μου και με το παραπάνω. Λοιπόν, αυτά για το Dominator. Πείτε μου αν σας άρεσε το βίντεο, πείτε μου αν θέλετε να σας βάλω κάτω στην περιγραφή από που έχω πάρει κάποια πράγματα, π.χ. τη ζελατίνα που τη βρίσκεται, τις χούφτες ή γενικά άμα θέλετε κάποιο προϊόν απλά ρωτήστε και θα σας απαντήσω αμέσως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο, ευχαριστούμε σε όσους βλέπετε τα βίντεο και σχολιάζετε και κάντε like, πραγματικά. Ευχαριστούμε και όσους έχετε πάρει μπλουζάκι για την ομάδα. Αυτά, να είστε όλοι καλά, καλές βόλτες.